στο γονίδιο, ταξινομούνται. Αλλά η επιστήμη δεν ξέρει πολλά πράγματα, δηλαδή ανάλογα με την φυσιολογία τους, όταν είσαι ο τύπος 1, είναι χειρότερο από το να είσαι τύπος 4. Αλλά αυτό υπάρχουν πολλά ερωτηματικά, το έβαλα περισσότερο για επιστημονικούς λόγους. Δηλαδή έχουμε ερωτήματα όσον αφορά την ταξινόμηση και τη σχέση φαινότυπου-γονότυπου. Δηλαδή θα περίμενες αυτός που έχει 4 να είναι πιο ελαφρύς κλινικά, να έχει πιο ελαφρύ φαινότυπο από αυτόν που έχει 1. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα, αυτό προσπαθώ να σας πω. Αλλά είναι υπό εξέλιξη αυτό. Λοιπόν, στην Ελλάδα είπαμε ότι σε αυτό το γονίδιο το γνωστό υπάρχουν αυτές οι πολλές μεταλλάξεις διεθνώς, αλλά υπάρχει διαφορά ανάμεσα στους πληθυσμούς. Στην Ελλάδα, στο εργαστήριό μας που αποτελεί και κέντρο αναφοράς, γιατί δεν υπάρχει άλλο εργαστήριο που να κάνει γονίδια, έχουν βρεθεί 37 μεταλλάξεις έως σήμερα σε Έλληνες και Ελληνοκύπριους. 24 είναι όλα είναι στο εργαστήριό μας, αλλά 24 είναι από τις γνωστές μεταλλάξεις, από τις 1300. Οι 5 βρήκαμε για πρώτη φορά στην Ελλάδα και 6 νέες μεταλλάξεις παγκοσμίως. Δηλαδή, άρα το 1300 συνέχεια και θα αυξάνεται. Καταλάβατε, τα στέλνουν στο εξωτερικό, τα κοιτάνε και αυτοί και μετά τα βάζουν σε μια διεθνή τράπεζα μεταλλάξεων αυτού του υποδοχέα. Εμείς, αν σκεφτείτε ότι αυτό το γονίδιο έχει 1300 μεταλλάξεις και εμείς έχουμε βρει πες 37-35 ένα τέτοιο νούμερο και είμαστε μια χώρα που έχει υπάρξει υποκατοχή για εκατοντάδες χρόνια και από τους Τούρκους και από τους Ιταλούς και από άλλες περιοχές, είμαστε αρκετά ομοιογενής πληθυσμός. Δηλαδή, εγώ έχω εκπλαγεί το ότι έχουμε σχετικά τόσο λίγες μεταλλάξεις σε σχέση με το τι υπάρχει στον κόσμο, γιατί έχουν περάσει διάφοροι πληθυσμοί από εμάς. Η δε Κέρκυρα έχει σε μεγαλύτερη συχνότητα μεταλλάξεις που σχετίζονται με την Ιταλία και με την Νότια και την Βόρεια Ιταλία και εμείς όταν έχουμε έναν από την Κέρκυρα, ας πούμε, κάνουμε ένα screening short, μικρό screening, γιατί είναι πολύ ακριβή εξέταση, άρα προσπαθούμε να την κάνουμε πιο οικονομική και κοιτάμε πρώτα αυτές τις μεταλλάξεις που έχουν περιγραφεί και αν δεν βρούμε, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, από αυτές τις μεταλλάξεις, πάλι για να δείτε την ομοιογένεια του ελληνικού πληθυσμού, εγώ μιλάω και λίγο ότι έχει σχέση και με την ιστορία αυτό και να αποστομώνει κάποιους. Το 79% έχει μόνο 6 μεταλλάξεις από τις 37 που σας είπα, δηλαδή είμαστε αρκετά ομοιογενείς, που μπορεί να είναι από διάφορα μέρη της Ελλάδος. Και μάλιστα το μισό, αν πάρετε το μισό, έχει τις 3 από αυτές. Καταλάβατε, δηλαδή σχεδόν το 50% του πληθυσμού μας από όλη την Ελλάδα έχει συνήθως 3 μεταλλάξεις. Η Τζένοα είναι αυτή που σας είπα της Γένοβας, που είναι πιο συχνή σε όλη την Ελλάδα και ιδίως στα Ιόνια νησιά. Έχει περιγραφεί στην πόλη Τζένοα. Ένας, αν θέλει να κάνει γενετική των πληθυσμών και μετά να το επεκτείνει και στην ιστορία, με αυτά τα μονογονητικά νοσήματα, αυτό είναι ένα μικρό παράδειγμα, έτσι για να δείτε πώς δουλεύουμε. Πάνω στο χάρτη της Ελλάδος βγάζουμε τον τόπο καταγωγής και τη μετάλλαξη, αυτό είναι από λίγους ανθρώπους εννοείται για να μπορείτε να το δείτε, του αρχαιοτέρου μέλους της οικογένειας, δηλαδή αν υπάρχει παππούς ή γιαγιά που έχει το γονίδιο και ξέρουμε ότι είναι, ξέρω εγώ, λέω ένα παράδειγμα από τα Τζουμέρκα ή ότι είναι από την Κέρκυρα και μένουμε στην Αθήνα η οικογένεια, εγώ δεν θα γράψω Αθήνα, την κοκκίδα μου θα τη βάλω στα Κέρκυρα ή στα Τζουμέρκα ή στην Κρήτη, ανάλογα που είναι το αρχαιότερο μέλος της οικογένειας όσο μπορούμε να πάμε πίσω. Συνήθως μπορούμε εύκολα να πάμε στις 3 γενιές και δυσκολότερα στις 4 γενιές, γιατί όπως ξέρετε δεν υπάρχει και εθνικό αρχείο καταγραφής για τον ελληνικό πληθυσμό γενικά. Εσείς στην Κέρκυρα ίσως να μπορείτε να πάτε πιο πίσω, γιατί οι Ενετοί και οι αυτοί κρατούσαν αρχεία. Λοιπόν, εδώ στην Κέρκυρα έμαθα ότι είσαστε ένας δήμος τώρα. Εντάξει, συγχωρέστε μου αυτές τις... δεν ξέρω τι είναι καλύτερο για εσάς να είστε ένας ή πολλοί δήμοι. Αλλά θέλω να σας πω ότι έχουμε πάρα πολλούς από τη Λευκήμη και από τους Παξούς και επίσης από το κεντρικό, το Δήμο Κερκυραίων, εδώ τον Δήμο Παρελίων, δηλαδή στο κέντρο και στη νότια πλευρά έχουμε τα περισσότερα περιστατικά. Έχουμε και από τη Βορειοεύη, αλλά περισσότερο του Θηναλίου δηλαδή έχουμε, αλλά περισσότερα σαν σύνολο, τα παιδιά που βλέπω, είναι από αυτές τις περιοχές.
ξεκινάμε. Παίρνουμε το ατομικό ιστορικό, δηλαδή βλέπουμε ένα παιδάκι που έχει χολυστερίνη. Η καλύτερη ηλικία, όπως θα δείτε, είναι να κάνει screening ο παιδίατρος στα 3 με 4 χρόνια ζωής του παιδιού που έχουν σταθεροποιηθεί οι τιμές και που τρώει και μια πιο πλήρη διατροφή, δεν είναι μόνο μεγάλα κτοκομικά και τέτοια. Σε αυτή, αν βρείτε λοιπόν η χολυστερίνη που είναι ψηλή και θα δούμε ποια είναι ψηλή, τότε κάνετε έλεγχο στους γονείς υποχρεωτικά και αν βρεθεί ένας ή και οι δύο που έχουν πάνω από 200 και δεν το ήξεραν, ρωτάτε και για τους δικούς τους γονείς ή τα αδέρφια. Και με αυτόν τον τρόπο πολύ εύκολα οι γιατροί μπορείτε να δείτε αν αυτό το παιδάκι ανήκει σε οικογένεια η οποία έχει υψηλότερο ρίσκο και δεν έχει σχέση με το τι τρώει το παιδί και αν είναι παχουλό. Το τι τρώει έχει σχέση μέχρι 20%, αλλά εγώ μιλάω για τιμές που να είναι αρκετά μεγαλύτερες από το φυσιολογικό. Μετά παίρνουμε το οικογενειακό ιστορικό, αυτό που σας είπα, κάνουμε τον εργαστηριακό μας, αυτό το βιοχημικό έλεγχο που ήταν από την αρχή και μετά πρέπει να προχωρήσει σε γενετικό αν θέλεις να το αποδείξεις. Λοιπόν, πώς πρέπει να είναι προετοιμασμένος αυτός το παιδί ή ο ενήλικας. Έχουμε νηστεία 12 ή 14 ώρων στα παιδιά και στους ενήλικες που μπορεί να πιούν μόνο νερό, μην τρομάξετε, δεν είναι πολύ 12 ώρες. Σε ένα παιδί, δηλαδή ένα παιδί 3 ετών θα κοιμηθεί το βράδυ, μπορεί να πιει νεράκι άμα θέλει τη νύχτα και μέχρι να ξυπνήσει, αυτά κοιμούνται συνήθως 8-9 και θα ξυπνήσετε 8-9 για να το πάτε στο μικροβιολόγο. Αυτό είναι 12 ώρες, εντάξει, δεν ξυπνάνε να φάνε και τη νύχτα τα περισσότερα παιδιά αυτής της ηλικίας. Θα πρέπει να είναι μακριά από λίμωξη, μακριά από αντιβίωση και επίσης εδώ να προσθέσω ότι έχουμε δει ότι οι άνθρωποι που έχουν ανεμία, είτε γιατί χάνουν αίμα, είτε γιατί έχουν βαριά σιδηροπενία, είτε γιατί έχουν στίγμα μεσογειακής ανεμίας, δηλαδή βρίσκεις μια γενική αίματος με χαμηλό αιματοκρίτη και χαμηλό MCV, να σας το πω έτσι καθαρά. Αν του πάρεις τότε έλεγχο χολυστερίνης, υπάρχει περίπτωση να τη βρεις ψευδώς χαμηλότερη κατά 20-30 μονάδες. Έχετε το στο νου σας, δεν είναι γραμμένο στα βιβλία, αλλά είναι πάρα πολύ καλή δουλειά που έχουμε κάνει με την Ετωλοκαρνανία και την Ευρυτανία, που έχουν εκεί στίγμα αρκετό, ιδίως η Ετωλοκαρνανία, και το είδαμε αυτό. Υπάρχει μια εξήγηση. Επίσης, εκεί που έλεγα λοιμώξεις, προσέξτε ιδίως γαστρεντερίτιδες εμέτους. Αυτές είναι ψευδώς χαμηλές τιμές δίνουν στα παιδιά. Επομένως πρέπει να έχει περάσει κάποιο διάστημα από